Συνεπώς, ακούτε Θου, ακούτε Νου, και σήμερα σας ταξιδεύουμε από τον νέο κόσμο στη Νέα Υόρκη των 80's, την πιο ζεστή μέρα του καλοκαιριού σε μια γειτονιά του Brooklyn, και αναρωτιόμαστε 37 χρόνια μετά αν κάνουμε το σωστό. Βρισκόμαστε στην ζεστή καλοκαιρινή Αθήνα και θα μεταφερθούμε νοητά αλλά και πρακτικά Και εν μέρει και λίγο πρακτικά, ναι. Στην ζεστή Νέα Υόρκη. Και στην πιο ζεστή μέρα. Και στην πιο ζεστή μέρα και συγκεκριμένα στη γειτονιά του Brooklyn. Έτσι. Όχι Manhattan και... Ποιο Manhattan, κύριε, εδώ, Brooklyn. Εν τω μεταξύ, είχα προσέξει κάποτε στο μετρό, στο πλάνο μου το οπτικό, υπήρχαν 3 διαφορετικοί άνθρωποι στο ίδιο πλάνο που έβλεπα εγώ με τα μάτια μου και οι 3 φοράγανε αγόρια, κορίτσια, μπλούζα που έγραφε Brooklyn. Και λέω, φαντάσου να πας στο Brooklyn και να δεις, ας πούμε, 3 διαφορετικούς άνθρωπους. 2, όχι 3, 2. Μα και έναν. Και να γράφει η μπλούζα τους Νέος Κόσμος. Εντάξει, τέλεια. Οπότε μεταφερόμαστε σήμερα και για την επόμενη ώρα που ακολουθεί το επεισόδιο αυτό στο Brooklyn και συγκεκριμένα στην ταινία Do the Right Thing. Ελληνιστή, κάνε το σωστό. Κάνε το σωστό στην περιοχή Bed-Stuy που τη λένε και στην ταινία. Γιατί ασχολούμαστε με αυτή την ταινία? Γιατί σε λίγες μέρες κάνει επέτειο, πόσα χρόνια, από το 89? Από το 89, σωστά. Από το 89 έκανε... Κάντε τα μαθηματικά. Do the math, πάρα πολλά χρόνια. Μια ταινία που, εντάξει, προφανώς έχει μείνει διαχρονική και όχι τυχαία. Ταινιάρα, ξεκινάμε με ένα απλό χαρακτηριστικό λιτό τίτλο ως ταινιάρα, εγώ τη χαρακτηρίζω. Ναι, είναι must watch. Γενικά είναι μια ταινία η οποία έχει πάρα πολλά στοιχεία. Έχει μέσα κωμωδία, έχει καλά κοινωνικά μηνύματα, δεν το συζητάω. Σαν ταινία κινηματογραφικά είναι super. Έχει πολλά τρίξ και εφέ εννοώ της εποχής, θα αναφέρω πιο μετά, ναι, που κάναν πατέντες. Πρώτα απ' όλα, η μέρα που συζητάμε, η οποία ήταν και η μέρα επίσημης πρεμιέρας για την Αμερική, ήταν 30 Ιουνίου. Πολύ σωστά. Το γράφω με το επεισόδιο, σήμερα είμαστε λίγες μέρες πριν τη 30η Ιουνίου. Ωστόσο, πρεμιέρα έκανε στο 42ο Φεστιβάλ Κανών 19 Πέμπτου του 1989, φίλε μου. Και πρώτα απ' όλα μιλάμε για την τρίτη, αν δεν κάνω λάθος, ταινία του Spike Lee. Okay. Το γνωστό Spike Lee, τον οποίο τον είδαμε σε πάρα πολλά βιντεάκια το τελευταίο διάστημα λόγω των τελικών. Ακριβώς. Και ίσως και αυτό, τον τελικό του NBA, τέλος πάντων. Τελικό γιατί NBA. εμείς οι μπασκετόφιλοι λέμε τελική. Ναι. Δώσε και λίγο έτσι sportcast vibes εδώ πέρα. Βεβαίως, βρέθηκαν λοιπόν οι Knicks μετά από πάρα πολλά χρόνια στους τελικούς. Πώς πάρα πολλά? Μια ζωή ολόκληρη. Σχεδόν μια ζωή 50, ολόκληρη. 53. Ακριβώς. Τρομερό, έτσι. Ωραία. Φτάσαμε λοιπόν στο σήμερα, ύστερα από αρκετά χρόνια παρουσίας τους στους τελικούς. Βρέθηκαν να αντιμετωπίσουν τους Spurs, Σαν Αντώνιο Spurs, σε ένα φαινόταν λίγο πιο αμφίροπο ζευγάρι. Εν τέλει φάνηκαν αρκετά δυνατοί οι Knicks, η επίσημη αγαπημένη ομάδα της Νέας Υόρκης. Ελπίζω οι οπαδοί των Nets, Brooklyn Nets, να μην με γιουχάρουν, αλλά με αυτά που είδα στους δρόμους, το parade μετά την επικράτησή τους, νομίζω μιλάμε για οριακά καθολική, ας πούμε. Εμένα μου θύμισε όταν είχαμε πάρει το Euro, που τρέχαμε όλοι εκεί, Ομόνιες και τέτοια, γιατί ναι, ήμουνα και εγώ εκεί. Έτσι, εντάξει, μιλάμε για γιορτή τώρα, άλλο που δεν θέλει και αυτή η πόλη να γιορτάσει. Γίνανε ακραία πράγματα. Πιστεύω πάρα πολλοί κόσμος τα είδε σε διάφορα βιντεάκια στα social, το τι σκηνικά παίχτηκαν. Γενικά οι οπαδοί των Knicks, ακόμα και τα προηγούμενα χρόνια, είχαν φτάσει κοντά στο να διεκδικήσουν τον τίτλο, δεν τα είχαν καταφέρει. Οπότε ο λαός το ζητούσε πάρα πολύ. Φέτος που τα κατάφεραν, πραγματικά ξεσάλωσαν. Πλέον μιλάμε ότι ο κόσμος, οι οπαδοί, ξεσάλωσαν, παύλα ξέφυγαν, έτσι.
κάνοντας διάφορους βανδαλισμούς, πέφτοντας ξύλο στους δρόμους, παίζοντας ξύλο με την αστυνομία. Τα κλασικά, ναι, ακούτε συνεπότζ. Παρένθεση. Τα κλασικά τα οποία δεν τα περιμένεις, θα πω εγώ. Εγώ δεν τα περίμενα, αλλά οκ. Εκεί μύρισε λίγο Ελλάδα, θα πω. Δυστυχώς είναι αυτό το κλασικό. Οι μπαχαλάκιδες που βγήκανε, βρήκαν ευκαιρία. Γιατί εντάξει, μιλάμε για μια πόλη που έχει τον λαό και υπάρχουν και άνθρωποι που ψάχνουν τέτοιες ευκαιρίες. Αν θυμάσαι κάποτε, τέλος πάντων, που έχουν αναφερθεί κάτι blackout στην πόλη και κάτι τέτοια πιο παλιά, περί 80's, που βγαίναν όλοι και σπάγαν τα μαγαζιά και παίρνανε συσκευές τότε, οτιδήποτε. Δηλαδή, εντάξει, είναι σύνηθες φαινόμενο. Τα έχουμε δει και στη μεγάλη του Μπάτσον σχολεία αυτά. Ναι, άλλωστε. Να πούμε ότι ο Spike Lee έχει εισιτήριο από το 85. Αυτά σταθερή είναι. αξία εκεί. Τον οποίο τον βλέπει σταθερά, court seats στο γήπεδο των Knicks. Είναι μορφή, οριακά μασκότ. Είναι μασκότ, πραγματικά. Είναι ο θείος που κάθεται με την νεολαία και πάει στο γήπεδο ανελιπώς. Δίπλα του αυτή τη φορά, αλλά και τα προηγούμενα χρόνια, βλέπουμε σταθερά τον... Σαλαμέ. Το Σαλαμέ τα τελευταία χρόνια. Όχι, εντάξει, Ben Stiller, ο οποίος φημολογείται ότι θα γυρίσει και ένα μικρό ντοκιμαντέρ, μικρό μεγάλο τέλος πάντων, από Α24. Λοιπόν, Spike Lee, μιας και ξεκινάμε από εκεί. Να πιάσω ένα μπασκετικό περί Spike Lee. Λοιπόν, η πρώτη του ταινία 86, She's Gotta Have It, όπου, fun fact, την έβαλα πρόσφατα να τη δω, δεν την τελείωσα ακόμα. Πρώτο καρέ που δείχνει έχει αναφορά στο Bed-Stuy, που είναι η περιοχή που γυρίστηκε η ταινία που θα πούμε σήμερα, το Do the Right Thing. Έχει πολύ ενδιαφέρον αυτό. Γενικά, Brooklyn μεγαλωμένος και ο ίδιος. Και στην πρώτη του λοιπόν ταινία υποδίεται ένα χαρακτήρα, τον Mars Blackmon, κάπως έτσι, ο οποίος φοράει Jordan, τα Jordan τα 1, και μετά από 2 χρόνια τον κάλεσε η Nike να κάνει διαφημιστικό για τα Jordan τα 3 τότε. Και είναι μια χαρακτηριστική διαφήμιση που είναι ασπρόμαυρη και υποδείται τον χαρακτήρα της ταινίας και μιλάει πολύ γρήγορα, έτσι πολύ νευρωτικά. Εκείνο ο Jordan που απλά δεν μιλάει και τον κρατάει και it's gotta be the shoes, ας πούμε, είναι η ατάκα. Και αυτό έχει ενδιαφέρον γιατί μετά από χρόνια που βρήκε την άνεση και το θάρρος να ρωτήσει τον Jordan πώς και τον διάλεξε, γιατί είπε μία λέξη ο Jordan, beep, φοράγεις τα παπούτσια μου. Ρε, beep, φοράγεις τα παπούτσια μου. Στην πρώτη ταινία, και λέω, κοίτα να δεις, τρομερό. Και ξέρεις, υπάρχει και αντίπαλο δέος. Δηλαδή έχουν βρεθεί να κάνουν trash talk ο Spike Lee στον Jordan, στους Knicks, και έχει πολύ ενδιαφέρον όλη αυτή η σχέση, ξέρεις, αγάπη μίσους, σε εισαγωγικά το μίσος προφανώς. Υπάρχει ευγενής άμυλα, φαντάζομαι, ανταγωνιστικότητα. Οπότε ξέρεις, αυτό έχει ένα ωραίο. Γιατί και το brand, το Jordan, κατά καιρούς έχει δημιουργήσει πολλά special edition παπούτσια για τον Spike Lee, όπου και ο ίδιος τιμάει και την εταιρεία και γενικά όλο το lifestyle περί μπάσκετ που λέμε και το outfit, το ντύσιμο. Πολύ ωραίο. Οπότε Spike Lee, από ό,τι είδα, γεννηθεί το 1957. Σωστά, το Μάρτιν. Είναι μεγαλούτσικος πλέον, θα πω. Δεν του φαίνεται, ρε φίλε. Δεν του φαίνεται. Είναι αρκετά κεντρικός και γενικά και στον ντύσιμό του. Στο Do the Right Thing, που είναι 32, αν αντιστρέψει τα νούμερα και πεις ότι είναι 23, δεν θα. Εύκολα. Ναι, φαίνεται πάρα πολύ μικρός. Εύκολα, πολύ πιτσιρικάς, όντως. Γενικά, πολυπράγμων, έχει κάνει αρκετές ταινίες. Ασταμάτητος. Και όχι μόνο, γενικά από ό,τι είδα, εκτός από τη μεγάλου μήκους, έχει κάνει μικρού μήκους, έχει κάνει διάφορα βιντεάκια, ντοκιμαντέρ, βίντεο κλιπ. Πάρα πολλά. Περί το σύνολο κοντά στα 135. Παναγία μου, ναι. Χαμός. Μπράβο του όμως που δίνει υλικό και δίνει δουλεύει. full, αλλά και παραγωγός. Ναι, ναι. Οπότε, έχει μια εταιρεία παραγωγής. Έχει μια εταιρεία παραγωγής, πολύ σωστά. Οπότε γενικά οι ταινίες του είναι οι μεγάλου μήκους πάνω από 20. Με την τελευταία βγήκε το 25. Highest to lowest. Μπράβο, δεν την έχω δει. Ούτε εγώ. Πήγε κατευθείαν στις πλατφόρμες, στην Apple. Μπράβο, στην Apple, αυτή είδα και εγώ. Το She's Gotta Have It, μιας και λέμε για πλατφόρμες, υπάρχει στο Netflix. Η πρώτη ταινία. Η τελευταία του υπάρχει στο Apple TV. Να σου πω κάτι, μου έκανε εντύπωση, δεν θυμάμαι αν είναι και αυτή κάτι σαν remake στο τίτλος, σήμερα. Ναι, ο τίτλος γιατί ήταν High to Low. Ναι. High to Low από Κουροσάβα. Κουροσάβα, ναι. Οκ, καλά θυμάμαι. Και έχει, εντάξει τώρα ρε φίλε, έχει την Ντενζέλ Ουάσιγκτον και Ίσα Πρόκη. Δηλαδή έφαγε πολύ πρόμο η ταινία, γενικά είδα online, αλλά κυρίως στην Αμερική. Εδώ δεν ήρθε σινεμά, κατευθείαν πλατφόρμα, ούτε εγώ την είδα. Εντάξει. Ωστόσο, έχει κάνει γενικά γνωστές και καλές ταινίες.
έχω δει μερικές όπως για παράδειγμα Malcolm X και από τις πολύ γνωστές του, 25η ώρα. Σωστά. Με τον Νόρτον. Και η παρίσφρηση ή αλλιώς Black Klansman, το οποίο πήρε και ένα Όσκαρ. Στη συλλογή, μπράβο, στη συλλογή εδώ υπάρχει και το Summer of Sam. Okay. Το Clockers, γενικά, κοίταξε, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μεγαλωμένος, ο πατέρας του είναι τζαζίστας. Είναι ακτιβιστής και ο ίδιος ο Spike Lee και γενικά το βλέπουμε και όχι μόνο από τις ταινίες του και από τις πράξεις του και μπράβο, υποστηρίζει τη μαύρη κοινότητα και θα πούμε και για την ταινία, δυστυχώς θα αναφέρω εγώ ένα μαύρο περιστατικό και πένθυμο, το οποίο δείχνει πόσα χρόνια μετά την ταινία κάνει την ταινία ακόμα να έρχεται στην επιφάνεια. Φουλ επίκαιρη, δεν το συζητάμε. Δυστυχώς φουλ επίκαιρη. Ναι. Αλλά να το ελαφρύνουμε λίγο. Μιλάμε τώρα για το Do the Right Thing, κάνει το σωστό 1989. Να πω λίγο βαθμολογία MTB που τσέκαρα. Για πες. 7,9 στα 10. Εσύ πόσο βάζεις? Θα σου πω. Και 93 με τα σκορ, που σημαίνει πάρα πολύ καλό. Και στο Letterboxd λίγο πιο ψηλά με 4,4 στα 5. Ωραία, 4,4 στα 5 το ακούω, 7,9 δεν το ακούω. Για πες πόσο θα βάζεις? Είμαι εκεί προς το 9, 8-9 δηλαδή. Ωραία, εγώ είμαι 8,5. Επειδή το 8,5 δεν υπάρχει δυστυχώς σε αυτή την κλίμακα. Ναι. Οπότε και εγώ είμαι εκεί κάπου 8-9, δηλαδή είχα βάλει 8, αλλά τώρα που την ξαναείδα, αν δεν βάζα και 9 για παράδειγμα. 9, ναι. Πρώτη θέαση λοιπόν, πότε ήταν αγαπητέ νου? Λοιπόν, φίλε μου, δεν θυμάμαι. Μπορώ να σου πω η τελευταία και όχι για το podcast. Η τελευταία θέαση ήταν στο 11ο Athens Open Air μαζί, που την είδαμε σε ένα ωραίο γηπεδάκι μπάσκετ στα Πετράλωνα. Στα Άνω Πετράλωνα. Που ήταν πραγματικά μέσα τέλη Ιούνι, καλή ώρα κοντά τώρα που γράφουμε. Και κοίτα, συμπτωματικά δηλαδή πόσο τρομερό που ταιριάζουν και οι ημερομηνίες. Είχε πάρα πολύ ζέστη. Θυμάμαι, είχα πάρει τότε ένα μοχίτο πριν έρθω. Ναι, εκεί από την αεροπαγίδα. Ναι, πραγματικά. Τώρα εγώ έτσι. Από ένα random τώρα τουριστάδικο. Και την είπα στον τύπο γιατί μου βάλε πολύ λίγη μεζούρα ρούμι. Και του λέω βάλε παραπάνω. Και δεν του το έσπασε στο μαγαζί. Spoiler. Ναι, όχι βέβαια. Και του είπα, αν μπορείς, βάλε την έξτρα από την άλλη μεριά που είναι το έξτρα δάκι. Εντάξει, αυτή ήταν. Η πρώτη θέαση μου δεν θυμάμαι. Δυστυχώς είναι κλασικά από αυτές τις ταινίες που τις είδα πολύ. Μπορεί να ήταν και εποχή Filmnet, τότε που είχαμε Filmnet σπίτι. Δηλαδή δεν ήξερα καν ότι ο Spike Lee είναι ο Mookie, ας πούμε, ο χαρακτήρας. Αλλά όταν το έμαθα μετά, λέω: κοίτα να δεις. Έφαγα το ίδιο φλάσο όταν είδα το Τσίου που ήταν ο Παπαδημητράτος, ξέρεις. Αυτό, για πες εσύ. Εγώ ήταν η πρώτη θέαση μαζί εκείνο το βράδυ, δεν το είχα δει και θυμάμαι να μου λες ότι τύπου αχαστό. Δεν θυμάμαι τι έκανα πιο πριν. Σίγουρα δεν είχα πάρει μοχίτο. Προφανώς θα ήμουν κάπου. Κάτι άλλο που δεν θα ήμουν μάλλον από δουλειά και θα έρθα απευθείας σκοτωμένος. Αλλά αυτό που θυμάμαι χαρακτηριστικά, να έχει πάρα πολύ ζέστη και ήταν απόλυτα ταιριαστό το σκηνικό που ζούσαμε με το σκηνικό της ταινίας. Ναι, που να πεις ότι το βράδυ ανεβαίνει, χαμηλώνει. Τέλος πάντων, είναι λιγάκι πιο υποφερτά, αλλά όχι. Ναι. Στην Αθήνα τα τελευταία χρόνια και το βράδυ είναι πάρα πολύ ζώρικο. Μπορεί να φοράει και την ίδια μπλούζα. Δεν είμαι σίγουρος. Δεν θυμάμαι. Μπορεί. Απλά σε θυμάμαι να είσαι full ιδρωμένος. Είχες περπατήσει και αρκετά. Είχα περπατήσει, ναι. Το ότι θυμάμαι τα δικά σου και όχι τα δικά μου, τέλος πάντων. Ναι. Οπότε εμένα ήταν τότε η πρώτη θέαση. Ωστόσο, είχα δει άλλες ταινίες του Spike Lee, τον οποίο δεν τον ήξερα. Θέλω να πω ότι είχα δει ταινίες του και δεν ήξερα, δεν είχα ασχοληθεί ποιος τις έκανε. Δηλαδή, σίγουρα θυμάμαι να έχω δει την 25η ώρα νωρίτερα κάπου στην τηλεόραση. Το Malcolm X έκανα DVD. Δηλαδή, και θυμάμαι να μου αφήνει μια πολύ καλή αίσθηση, ώσπου είδα το Do the Right Thing και λέω, wow, ναι, δηλαδή, και από την πρώτη στιγμή μου έκανε πάρα πολύ κλικ και μου έκανε πάρα πολύ κλικ σίγουρα το όλο κοινωνικοπολιτικό σκηνικό που εκτιλήσεται μπροστά μας. Ωραία. Θες να πάμε στην υπόθεση? Να πάμε στην υπόθεση και παίρνω τα σκύπτρα από σένα αυτή τη φορά, πρώτη φορά στα χρονικά λοιπόν του Cinepods. Αντί για σκητάλι παίρνεις το VHS. Παίρνω το VHS εδώ πέρα, κασετούλα δυνατή, με την χαρακτηριστική εδώ πέρα φωτογραφία απ' έξω, με δύο από τους πρωταγωνιστές. Λοιπόν, κάνε το σωστό. Υπόθεση.
Είναι μια καυτή καλοκαιριάτικη ημέρα στο Brooklyn. Η ζέστη, αλλά και η γενικότερη απογοήτευση των κατοίκων της περιοχής κάνει πιο έντονες τις ρατσιστικές διαφορές. Οι μαύροι προκαλούν τους λευκούς και εκείνοι τους το ανταποδίδουν. Με επίκεντρο την πιτσερία του Σαλ, θα ξεσπάσει μια σύγκρουση που θα ξεφύγει από κάθε έλεγχο. Και πριν νυχτώσει, θα έχουν ανάψει φωτιές. Εντάξει, η υπόθεση είναι ok. Θέλω να πω, φαίνεται ότι είναι λίγο γραμμένη για την εποχή της. Πάνω κάτω αυτό είναι απλά, εγώ δεν θα έλεγα ότι είναι όλες οι φύλες. Δηλαδή έχει μέσα και Κορεάτες. Έχει και Κορεάτες, έχει και Πορτορικανούς. Πορτορικανούς, ακριβώς. Γιατί και τα Ισπανικά, μην ξεχνάμε, είναι η δεύτερη μεγαλύτερη γλώσσα ομιλίας. Ναι. Και σε πολλά μαγαζιά στην Νέα Υόρκη, ειδικά, είναι δίγλωσσα στα Ισπανικά και στα Αμερικάνικα. Και έχει ένα περίεργο εδώ πέρα λίγο ότι ναι, μεν λευκούς, δηλαδή, είναι το conflict μεταξύ μαύρων λευκών, αλλά εδώ συγκεκριμένα μιλάμε για Ιταλοφερμένους. Σωστά. Έχει και τους αστυνομικούς. Έχει και τους αστυνομικούς, ναι, που δεν σύμφωνοι, αλλά. Γιατί ναι, έχει και μαύρο αστυνομικό, μην ξεχνάμε. Έχει τόσα πολλά πράγματα να πεις. Ουσιαστικά η ταινία σε μια πρόταση αφορά κυρίως το ρατσισμό, αλλά το ρατσισμό μεταξύ όλων μεταξύ τους. Δεν υπάρχει όριο, όλοι με όλους. Ακόμα και το ζευγάρι, ξέρεις, ο Μέιορ και η Mother Sister, ακόμα και αυτοί μεταξύ τους υπάρχει μια αντιπαλότητα που στο τέλος μαλακώνει, που fun fact αυτή είναι ζευγάρι, είναι παντρεμένοι 40 χρόνια. Όταν γυρίσαν την ταινία ήταν ήδη 40 χρόνια παντρεμένοι. Έχω πολλά fun facts εδώ να πετάξω. Ωραία. Λοιπόν, να πούμε αναφορικά με το cast, το οποίο είναι πολύ μεγάλο και αρκετά γνωστό. Πιάνει και έτσι αργότερα και 90s θρύλους, ας πούμε, που εμφανίζονταν στην πορεία. Πρώτα απ' όλα, Ντάνι Αϊέλο. Ο Πιτσαμάν, ο Σαλ. Ο Σαλ, ναι. Ο Εσποζίτο. Σπάικ Λι, προφανώς πρωταγωνιστή. Τζον Ταρτούρο. Ο Θεός και αυτός. Μάρτιν Λόρενς, που νομίζω είναι και η πρώτη του εμφάνιση. Ναι, ισχύει. Και γενικά, προφανώς ξέχασα και τον Σάμιουελ Τζάκσον. Και η Περέζ, πρωτοεμφανιζόμενη και εκείνη. Πρωτοεμφανιζόμενη. Να πω εδώ πέρα ένα fact ότι για τον ρόλο του Αϊέλο, ο οποίος πήρε και Όσκαρ πήρε υποψηφιότητα βασικά για το δεύτερο ανδρικό ρόλο. Είναι ο Ρόμπερτ Ντε Νίρο, ο οποίος δεν δέχτηκε. Η ταινία είχε επίσης υποψηφιότητα και για καλύτερο σενάριο. Κοίτα, το καλό με τις ξένες ταινίες είναι ότι βρίσκεις πολλά facts και γενικά πολύ backstage. Υπάρχει και ένα τύπου ντοκιμαντέρ online εκεί έξω που αξίζει να το δείτε, που δείχνει κανονικά τα γυρίσματα που οργανώσανε σε έναν κανονικό δρόμο, οργανώσανε όλη αυτή την ταινία και ήθελε πραγματικά πολλή οργάνωση. Τα γυρίσματα ξεκινήσανε 18 Ιουλίου το 88 και πήρε 8 εβδομάδες, και επειδή όλη η ταινία διαδραματίζεται σε μία μέρα, παρένθεση κάτι που λατρεύω όλο αυτό, είναι πάρα πολύ δύσκολο να πετύχεις σε κάθε καρέ και σε κάθε 3 εβδομάδες μετά το ίδιο μαλλί, το ίδιο έτσι, το ίδιο σκηνικό, γιατί είναι όλα πολλά εξωτερικά γυρίσματα. Οπότε η οργάνωση ήταν τρομερή, πραγματικά και για τότε, και το ντοκιμαντέρ το δείχνει αυτό, γιατί μιλάμε τώρα για μια περίοδο που υπήρχε το crack στην Αμερική στα πάνω του, και εκεί στα τέλη 80s με αρχές 90s δεν μπορούμε να διανοηθούμε την κατάσταση. Πραγματικά, δηλαδή πρέπει να δεις ντοκιμαντέρ και πάλι δεν το πιστεύεις πόσο χάλια ήταν η κατάσταση στους δρόμους, και φαντάσου ότι εκεί ήταν πολλά crack houses που τα λεγόμενα, και τα διάσανε είχαν μισθώσει security της περιοχής τότε το συνεργείο. Θυμάσαι πώς λέγονταν security? Δεν θυμάμαι, κάτι of Islam. Fruit of Islam. Πώς? Fruit of Islam. Μπράβο. Που είχαν μισθώσει securityάδες για να καθαρίσουν λίγο τα σπίτια και αυτά. Παραστρατιωτική οργάνωση, by the way. Ναι. Και μιλάνε και αυτοί μέσα στο ντοκιμαντέρ. Και είναι τρομερό το ότι, εντάξει, βοήθησε και η κοινότητα, πληρωθήκαν οι άνθρωποι. Κάποιοι κράζανε ότι έρχεστε εδώ να γυρίσετε ταινίες και μας βγάζετε τέτοιο. Όπου να πούμε σε αυτό το σημείο, μιας και όντως τα γυρίσματα γίνανε σε ένα τετράγωνο του Brooklyn, ότι
όπως ανέφερες και εσύ, τα μαγαζιά, το κορεάτικο το μαγαζί. Σωστά, και η πιτσαρία. Και η πιτσαρία και ο ραδιοφωνικός σταθμός νομίζω φτιάχτηκαν για τις ανάγκες των γυρισμάτων. Ήτανε sets που φτιάχτηκαν from scratch που λένε στο χωριό μου, που κάνανε τρομερή δουλειά, έτσι. Δηλαδή είναι εκεί σαν να υπήρχαν. Δεν το καταλαβαίνουν. Και είναι το τρομερό το κορεάτικο που σηκώσανε ολόκληρη πρόσωψη, 3όροφη, 4όροφη. Και είναι δηλαδή σαν να είναι σε πολυκατοικία. Δεν είναι, ενώ η πιτσαρία φαίνεται ότι είναι ισόγειο, ας πούμε. Εντάξει, θεωρητικά πιο εύκολο, θεωρητικά. Το budget ήταν $6,7 εκατομμύρια και σε εισπράξεις έφτασε τα 37,3. Ναι. Οπότε... Έγινε πολύ word of mouth τότε. Και πατέρας του Spike Lee έκανε το soundtrack, ο Bill Lee, που έχει κάνει αρκετές μουσικές τζαζίστας. Συν το iconic τραγούδι που έχουμε από Public Enemy. Έτσι, Fight the Power, το οποίο είχαν και αυτοί τρεχάματα εκείνη την περίοδο. Και ακουγόταν και ακούγεται πάρα πολύ μέσα στην ταινία, έτσι, και λόγω του χαρακτήρα του Radio Rahim που κυκλοφορεί με το κασετόφωνο. Με το boombox της εποχής, έτσι, και κάνουν και battle με το boombox εκεί με τους Πορτορικάνους, είναι πολύ αστείο σκηνικό. Γενικά τι βλέπουμε, κάποιος που δεν έχει δει και κάποιοι που δεν έχουν δει την ταινία, ψάξτε να τη δείτε, πραγματικά αξίζει. 100.000 χρόνια μετά θα είναι πάντα επίκαιρη. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι μέσα στον Ιούλιο θα γίνει μια προβολή στο ΕΜΣΤ, στην ταράτσα του ΕΜΣΤ. Δεν το ξέρω. Ναι. Τέλειο. Δεν στο είπα για να στο κρατήσω έτσι για έπληξη. Τέλεια, μέσα στον Ιούλιο. Μέσα στον Ιούλιο, δεν θυμάμαι ημερομηνία. Μπείτε, δείτε πρόγραμμα του ΕΜΣ. Πίσω να τα πούμε εκεί, όχι με σένα. Δεν με θες. Μαζί θα πάμε, φαντάζομαι. Έτσι, μπράβο. Ωραία, σούπερ. Εντάξει, βλέπουμε ουσιαστικά τον χαρακτήρα του Spike Lee, τον Mookie, που μου αρέσει γιατί τον έχει κάνει και λίγο άνευρο και λίγο go with the flow. Δεν έχει ούτε στόχους και πάει, ας πούμε, με το κύμα, πάει μέρα με την ημέρα, επιβιώνει, να το πούμε έτσι. Δουλεύει ντελιβεράς στην πιτσαρία του Σαλ, που την έχει ο πατέρας με τους 2 γιους του, που είναι Αμερικανο-Ιταλοί ή Ιταλο-Αμερικάνοι. Depends. Και έχει πολύ πλάκα γιατί έχει πολλά δίπολα και ακόμα και η γη του είναι έτσι τόσο καλογραμμένη που ένας είναι ο πιο cool, ο πιο μαλακός, πάει με το κύμα, μιλάει με τους ανθρώπους, είναι πιο ανοιχτός. Και πιο ανοιχτός και στο Mookie, έτσι. Ναι, και στο Mookie. Ο άλλος είναι πιο κολλημένος, είναι ρατσιστής, αλλά δεν σου δείχνει και ένα λόγο. Απλά είναι κολλημένος, γιατί ουσιαστικά όταν λέει στον πατέρα του να πουλήσουν το μαγαζί και να πάνε κάπου αλλού, και σωστά λέει ο πατέρας του, ο Σάλ, ότι πού να πάμε, δηλαδή εδώ είμαστε και μόνοι μας, 25 χρόνια λέει μαγαζί, αυτό είναι για μένα ήταν πολύ συγκινητικό, ότι έχει μεγαλώσει ο κόσμος με το φαΐ μου και δεν σου δείχνει ότι είναι απλά μια πιτσάρια που πας και παίρνεις ένα, ξέρεις, κομμάτι και φέρεις, είναι με σημείο συνάντησης και όλα αυτά. Υπάρχει το διαπροσωπικό, το οποίο σήμερα δεν το βλέπουμε τόσο πολύ, τουλάχιστον στην Αθήνα, έτσι, πάντα μιλώ για την πόλη μας, που κάποτε πήγαινες μας σε ένα καφέ μας, σε ένα σουβλατζίδικο για παράδειγμα, ή ακόμα και πιτσαρία, ας πούμε, και σε ξέρανε και οριακά ξέραν τι θα παραγγείλεις. Γι' αυτό λέμε και στο post, στην ταινία του Spike Lee, στο post το Αθηναία Υόρκη, στην τοπική σας πιτσαρία. Υποστηρίξτε τοπικά μαγαζιά, γιατί τα έχουν περισσότερο ανάγκη. Καλό και το κέντρο, αλλά και η γειτονιά είναι γειτονιά. Και αυτό βασικά, ενώ δεν είναι τόσο φιλικό, να πούμε κιόλας, τόσο φιλικό εννοώ το μαγαζί, με την έννοια ότι δεν δείχνει ότι είναι το cozy place, θα πάμε να τα πούμε και τα έρχονται όλοι, είναι εκεί, έχει πολύ, βράζει η ταινία από την αρχή. Η ταινία βράζει από την αρχή και κάνει κάτι άλλο που μου αρέσει εμένα πολύ να βλέπω σε ταινίες, την κλιμάκωση. Ναι. Παίζει πάρα πολύ με την κλιμάκωση της έντασης, τόσο των καιρικών συνθήκων που επικρατούν, που βλέπεις, είπαμε, εκτιλήσεται σε μια πάρα πολύ ζεστή καλοκαιρινή ημέρα, που όμως όσο περνάει η ημέρα, μέχρι να φτάσουμε στο βράδυ που εκεί κορυφώνεται ο χαμός, και το αφήνω εκεί μέχρι να το σχολιάσουμε, ταυτόχρονα ανεβαίνει η θερμοκρασία, αλλά ανεβαίνουν και γενικότερα οι τόνοι και η ένταση. Ακριβώς. Και στους χαρακτήρες της ταινίας. Έχει και πολλούς χαρακτήρες και δεν σε πετάει αυτό, ίσα-ίσα σε συνέχεια σε κρατάει. Και είναι χαρακτήρες ο καθένας πραγματικά με το χαρακτήρα του. Δηλαδή δεν βλέπεις πανομοιότυπους. Μα είναι οριακά ντοκιμαντέρ. Δηλαδή, σαν πήρες την κάμερα και την πέταξες εκείνη την εποχή, σε αυτή την. Εντάξει.
Χωρίς την των ναρκωτικών, ας πούμε, την Ναι, έκταση. Αυτό δεν εμφανίζεται τόσο πολύ στην ταινία. Ναι. Ευτυχώς θα πω, γιατί. Εντάξει, ίσως ναι, θα σε πέταγε. Θα ήταν ένα στοιχείο λίγο. Ναι, μεν βέβαια current για την εποχή, αλλά νομίζω θα χανόταν εύκολα το ζητούμενο. Οπότε, είχες πάει Νέα Υόρκη. Θες να μας πεις κάποια πράγματα έτσι από το ταξίδι σου και την εμπειρία σου εκεί? Σωστά. Είχα επισκεφθεί πριν 12 χρόνια. Τρομερό. Μου φαίνεται. Απ' τη μία μου φαίνεται σαν χθες, απ' την άλλη μου φαίνεται ένας αιώνας. Η πόλη είναι κινηματογραφική. Εντάξει, εγώ είμαι New York, σε μουσική, σε στυλ, σε όλα. Μ' αρέσει πάρα πολύ και ήθελα να επισκεφθώ αυτή την πόλη και θέλω ξανά. Θα σου πω μόνο, φίλε μου Θου, ότι στο μέρος που μέναμε με τον αδελφό μου, shout out στον Άρη, που κάναμε μαζί το ταξίδι, τον έπριζα όλη την ώρα, πραγματικά ήταν ο οδηγός μου σε όλα. Είναι ο άνθρωπος, παρένθεση, είναι ο άνθρωπος που θέλεις και δεν θέλεις να έχεις ένα ταξίδι. Μαθαίνει τα πάντα, ξέρει τα πάντα, φορτίζει με το περπάτημα, με την ενέργεια. Πού τη βρίσκει δεν μπορώ να καταλάβω. Ο άνθρωπος ξυπνάει 6 το πρωί, κοιμάται 5 το πρωί και πραγματικά όλη μέρα έχει κάτι να σου πει να κάνεις. Γεια σου Άρη, μας λείπεις. Ναι, τον περιμένουμε. Λοιπόν, και είχαμε πάει, μέναμε Brooklyn και θα πω τώρα ότι γιατί ένιωσα πολύ κοντά στην ταινία, στο σταθμό που κατεβαίναμε, γιατί κινούμασταν με μετρό προφανώς, στο σταθμό που κατεβαίναμε 99,9% των περιπτώσεων ήμασταν οι μόνοι λευκοί. Οπότε νομίζω αυτό και μόνο κάποιος αν δεν το έχει ζήσει δεν μπορεί να το καταλάβει. Και εγώ ήμουνα στην πρίζα όλη την ώρα. Ο Άρης νομίζω τώρα θα με έκραζε, θα μπορεί να επιβεβαιώσει. Αλλά φίλε, ειλικρινά δεν έγινε ποτέ τίποτα, έτσι. Αλλά αυτό που νιώθεις και μόνο μέχρι να συνηθίσεις, δηλαδή στο τέλος ήμουνα πιο κούλα, στην αρχή ήμουνα στα κόκκινα. Και αυτό δεν είναι ωραίο. Είχε και ζέστη, ήμασταν Σεπτέμβρη, είχε πολύ ζέστη. 40 λεπτά με τα πόδια από εκεί που γυρίστηκε το Do the Right Thing, όπου έχει ονομαστεί Do the Right Thing Way, και νομίζω μέσα στη Νέα Υόρκη είναι και ο μόνος δρόμος που έχει πάρει όνομα από ταινία. Υπάρχει ακόμα δηλαδή και τα κανονικά εκεί στο Bed-Stuy τα ονόματα. Τέλος πάντων, εντάξει, τώρα μόνο του ένα επεισόδιο για την εμπειρία μας εκεί ήταν πολύ ωραία, αλλά είναι κινηματογραφικά εντελώς πολλά σημεία και προσομοιάζουν, και η ταινία προσομοιάζει την πραγματικότητα 100%. Όλα αυτά τα local μαγαζιά, οι τοπικοί ας πούμε εκεί άνθρωποι. Υπάρχουν άνθρωποι στη Chinatown που δεν έχουν βγει ποτέ από την Chinatown και μιλάνε μόνο κινέζικα. Δηλαδή, ξέρεις, είναι τρομερό αν το σκεφτείς κάποια πράγματα. Είναι ένας άνθρωπος τώρα 40 χρόνια και 50 χρόνια σε μια περιοχή. Είναι τρομερό, έτσι. Και όμως τα έχεις όλα στα πόδια σου γιατί είσαι στο επίκεντρο της γης. Όπου να πούμε εδώ πέρα, ο Spike Lee εκτός από σκηνοθέτης ήταν και σεναριογράφος και παραγωγός της ταινίας. Ο κανονικός οτέρ σε αυτή την ταινία και σε πολλές, αλλά οκ. Να σου πω κάτι για τέτοιες ταινίες, φίλε, ναι, γιατί φαίνεται ότι είχε ένα ξεκάθαρο όραμα και δεν έκανε και ο ίδιος το χαρακτήρα που στο τέλος είναι ο ήρωας, να το πούμε έτσι. Κάνει έναν χαρακτήρα που δεν τον πολύ συμπαθείς κιόλας, δηλαδή με αυτά που λέει και αυτά που κάνει. Και είναι και λίγο κωμικός, δηλαδή όταν τη λέει στην αδερφή του και στον. Και στο Σαλ, δηλαδή λες άσε μα, Spike Lee, κάτσε. Και μιας και έχουμε ξεκινήσει λίγο και την πιάνουμε την ταινία, να πούμε ότι εναρκτήρια σκηνή εμφανίζεται ο Spike Lee, ο Μούκι δηλαδή στην ταινία, με μπλούζα Michael Jordan από Bulls. Και εδώ ερχόμαστε, κάνουμε και σύνδεση με αυτό που είπες προηγουμένως. Ναι. Ένα άλλο τρελό fun fact είναι ότι σε καμία σκηνή μέσα δεν εμφανίζεται κάποιος με μπλούζα των Knicks, ας πούμε. Είναι λίγο παράδοξο. Έχουμε Michael Jordan με Bulls, έχουμε Larry Bird, εμφάνιση που περνάει ο τυπάς και πατάει τα παπούτσια του Giancarlo Esposito, όπου φαίνεται, επίτηδες ήταν η μπλούζα προφανώς του Larry Bird, και το ότι τη φοράει και ένας λευκός και πατάει τα παπούτσια του Jordan. Ναι, βέβαια, Celtics ήταν full λευκή, ναι. Και γενικά έχει πολλά τέτοια, έτσι, ας το πούμε, easter eggs. Ένα ωραίο backstage που κάνανε για να φαίνεται τόσο καυτή η μέρα είναι ότι είχαν αναπτήρα και τον βάζανε, αυτοί οι αναπτήρες που βγάζουν αυτό το αέριο τέλος πάντων, και τον βάζανε μπροστά κοντά στο φακό για να κάνει αυτό που κάνει άσφαλτος, που ναι, φαίνεται, ξέρεις, έτσι. Και το θολό κάπως. Ναι. Και σε πολλά σημεία που είναι η τριάδα, οι μπαρμπάδες εκεί και σχολιάζουν τα πάντα, φαίνεται χαρακτηριστικά
όπου τον τοίχο τον είχαν βάψει κόκκινο, όπως είπε και ο Spike Lee χαρακτηριστικά, Fire Track Red, δηλαδή το κόκκινο της πυροσβεστικής. Εντάξει, έχει πολλά σημεία που... Δώσαν βάση επίσης ο κολορίστ για το κόκκινο, πορτοκαλό, κόκκινο μάλλον vibe και αίσθηση, όπου έδινε και αυτό ένα έξτρα hint της κατάστασης της πολύ ζεστής ημέρας, έτσι το έδωσαν ακόμα περισσότερο, οπότε τίποτα δεν ήταν τυχαίο. Ναι, τίποτα δεν είναι τυχαίο και βλέπουμε ουσιαστικά στην ταινία η κάμερα, ας το πούμε ότι επικεντρώνεται γύρω από τον χαρακτήρα του Spike Lee, τον Mookie, και στα περιφερειακά θα δούμε και λίγο τη γυναίκα του που έχουν ένα γιο, όπου φαίνεται ο Mookie ότι δεν δίνει πολύ σημασία, πάει μια φορά τη βδομάδα να τον δει, έχει τρομερά σχόλια γιατί μιλάει η πεθερά του, να το πω έτσι, μπροστά στο Spike Lee και του μιλάει ισπανικά, γιατί η γυναίκα του είναι Πορτορικανή, Ισπανίδα και έχει τέτοιες στο ρίζες και της κάνει English, talk to me English, μίλα μου αγγλικά. Δεν φτάνει, λέει, που το γιο μου το λένε Hector. Και λέω, αυτά είναι σχόλια, αλλά εκείνη την ώρα είναι τόσο αστεία που δεν γίνεται να μην γελάσεις, αλλά είναι πραγματικά όμως κοινωνικά σχόλια που προφανώς αυτό δεν είναι υπέρ του χαρακτήρα, γιατί ο χαρακτήρας είναι άφαντος, ο Spike Lee δεν είναι μπροστά στο γιο του, οπότε κάνε μας τη χάρη, κοκλίτσε μου, φύγε από εδώ. Γενικά είναι λίγο ένας, δεν θα πω προβληματικός χαρακτήρας ο Mookie, αλλά είναι σαν άνεμος. Είναι λίγο, παίζει ένα μυστήριο ρόλο και παίζει και ένα μυστήριο ρόλο και αργότερα στην εξέλιξη της υπόθεσης. Ωστόσο, να πούμε σε αυτό το σημείο ότι έχουμε το setup που είναι το τετράγωνο αυτό, όπως αναφέραμε στο Brooklyn, πολύ πολιτισμικό, έτσι αναφέραμε και προηγουμένως τις διάφορες φυλές που υπάρχουν και προσπαθούν να συνυπάρξουν, ωστόσο full φιλετικά σχόλια εκατέρωθεν. Σε όλες τις πλευρές, έτσι, ναι. Γιατί ναι μεν ξεκινάει ας πούμε ότι η έναρξη της διαμάχης, γιατί όλα περιστρέφονται από μία διαμάχη όπου ο χαρακτήρας του Εσποζίτο, εκεί που τρώει την πίτσα του στην πιτσαρία, διαπιστώνει ότι ένας τοίχος που έχει ο μαγαζάτορας δεν εμφανίζεται πουθενά. Εκεί έχει φωτογραφίες διαφόρων, ας πούμε, γνωστών. Το Hall of Fame. Το Hall of Fame, ναι, όμως του συγκεκριμένου μαγαζάτορα, έτσι. Ναι, δεν περιέχει κάποιον μαύρο και εκεί τρελαίνεται ο τύπος. Εκεί είναι το trigger point, ας πούμε. Και ξεκινάει όλη αυτή η διαμάχη και η αναστάτωση από αυτό, ζητώντας του ουσιαστικά τα ρέστα, γιατί δεν έχει έναν μαύρο στον τοίχο. Και είναι σε φάση ο άλλος λέει ότι ναι, αλλά το μαγαζί μου, ξέρω εγώ. Φτιάξε εσύ μαγαζί και βάλε, λέει, και brothers και cousins, βάλε και αδέρφια, βάλε και ξαδέρφια. Δηλαδή, ακόμα και το πώς απαντάει ο μαγαζάτορας είναι τρομερό κοινωνικό σχόλιο. Γιατί ναι, μεν έχει δίκιο, αλλά και ο τρόπος που απαντάει πάλι είναι. Κάνει, ξέρεις, σχολιάζει, ας πούμε, το ότι οι μαύροι λένε brother ο ένας τον άλλονα, σαν ένας τρόπος, ας πούμε, επικοινωνίας και διαλέκτου. Και το παίρνει αυτό λευκός, να το πούμε έτσι, και το κάνει, το αντιστρέφει εντελώς. Και δηλαδή έχει πολλά τέτοια που δεν είναι τυχαία. Ενώ εκείνη την ώρα, ξέρεις, περνάνε λίγο ψηλαπαρατήρητα, είναι και αυτά σημάδια και της εποχής και της κάθε εποχής, βέβαια. Οπότε ο συγκεκριμένος χαρακτήρας, ο bugging out ο λεγόμενος, ο οποίος λόγω γυαλιών, όπου είδα ότι είχε αγοράσει, λέει, γυαλιά επίτηδες μεγάλους φακούς για να φαίνονται τα μάτια του ότι βγαίνουν έξω, και εξού και το ψευδόνυμο bugging out, λέει θα ξεκινήσω μποϊκοτάζ, και εκεί φαίνεται πόσο κωμικός είναι και ο χαρακτήρας του, γιατί η αδερφή του Spike Lee και στην ταινία και στη ζωή του λέει ότι άμα θες να κάνεις κάτι, να εξοδέψεις την ενέργειά σου, εξοδέψε την για το καλό της κοινότητας, δεν χρειάζεται να κάνεις μποϊκοτάζ. Και όντως έχει δίκιο, γιατί ξέρεις, και ο Σαλ δεν είναι ο πιτσαδόρος, ο pizza owner, ο διοκτήτης της πιτσαρίας, δεν έχει προκαλέσει ο άνθρωπος. Μπορεί να απάντησε όπως απάντησε, αλλά για μένα, στα δικά μου μάτια, πάντα είναι δίκαιος. Δηλαδή δεν είναι ρατσιστής και το δείχνει με πολλά σημεία. Στο τέλος, αλλάζει λίγο το πράγμα, αλλά εκεί είναι πολύ άλλη. Είναι εκεί που έχει εκτροχιαστεί η κατάσταση. Ναι, ακριβώς. Όχι ότι δικαιολογείται κάτι, θα πάμε και στο τέλος. Αλλά είναι ο άνθρωπος δίκαιος. Μπορεί να σου μιλάει λίγο απότομα. Είναι ο κλασικός, ξέρεις. Είναι ο κλασικός, μου βγάζει λίγο του μικροαστού νοικοκυρέου, να το Ακριβώς. πω έτσι.
αλλά θεωρώ ότι έχει κάνει κάποιες κινήσεις που, ρε παιδί μου, δεν μπορείς να τον κατηγορήσεις. Αφήνω το τελευταίο κομμάτι, έτσι, μετά από κάποιο σημείο το τι έγινε, θα φτάσουμε και εκεί. Αλλά γενικά δίνει και ένα χαρτζηλίκι σε κάποιον, ξέρω εγώ. Κάθε μέρα και τον κράζει ο γιος. Ακριβώς. Ακόμα λίγο πριν το κομβικό σημείο προς το τέλος της ταινίας, ενώ έχει κλείσει το μαγαζί του ζητάνε να μπουν και να πάρουν κάποια παιδιά της γειτονιάς πίτσα και τους ανοίγει ενώ έχει κλείσει το μαγαζί. Δηλαδή, ναι. κάνει υποχωρήσεις. Και δεν το κάνει και για τα χρήματα, έτσι, προφανώς. Γιατί έχει ήδη προηγηθεί το σχόλιο, αν δεν κάνω λάθος, που λέει ότι είχαμε μια πολύ καλή μέρα οικονομικά, ότι ωραία, καλά πήγαμε. Και μετά έρχονται και τα παιδιά και λέει, ξέρεις, άνοιξε να φάνε, προφανώς. Και ο γιος κράζει πάλι το ότι τους ανοίξουμε. Ο μεγάλος γιος, ναι, αυτός ναι. που αναφέραμε όσο πιο λίγο, έτσι, με ρατσιστικές, έτσι, ιδεολογίες. Οπότε ξέρεις, γίνεται αυτό με το. Από τη μία μεριά έχουμε τον μποϊκοτάζ, από την άλλη έχεις τον Μούκη, ο οποίος καθυστερεί δεξιά και αριστερά. Είναι λίγο γιόλο. Είναι γιόλο, αργεί, οπότε μετά στέλνει μαζί του τον ένα γιο να τον επιτηρήσει εισαγωγικά. Και... Να το πω εδώ, θα το πω εδώ, ότι μου θύμισε λίγο και το δικό μας delivery. Εντάξει, το περίμενες. Όχι, αλλά και ναι. Εντάξει, έχει πολλά. Έχει κάποια στοιχεία. Ναι, έχει στοιχεία. Δηλαδή και έτσι μου θυμίζει εμένα. Αντίστοιχα, ας πούμε, που είναι πάλι σε μια μέρα, πολλοί χαρακτήρες, ζέστη. Έχεις ένα χαρακτήρα κεντρικό που είναι Ναι, κεντρικός άξονας. Κεντρικός άξονας και περιφέρονται όλοι οι χαρακτήρες γύρω από αυτόν. Εντάξει. Αλλά εδώ μιλάμε για delivery, έτσι. Πού πάει πίτσες, δηλαδή, ξέρεις, με δείξα μου το έκανε. Ναι, γιατί έχει ένα κήρυγμα και από την αδερφή του που του λέει τι κάνεις και τι κάνεις στη ζωή σου και ανέλαβε τις ευθύνες και λέει ποιες ευθύνες, που προφανώς μιλάει και για τον ίδιο του το γιο, που ξέρεις, δηλαδή βλέπουμε πολύ διαφορά μεταξύ χαρακτήρων και τα λοιπά και δεν μπορείς να μην το παίζει μεγάλος αδερφός του κάνει. Και κάπου εδώ φτάνουμε στο σημείο που ένας από τους χαρακτήρες που αναφέραμε πριν, ο Radio Rahim. Σωστά, έτσι. Κουβαλάει τον boombox, είδε σε όλη τη γειτονιά. Ναι. Φτάνει μέσα στο μαγαζί μαζί με τον Bugging out. Μπράβο. Έχει πάει, να πούμε ότι έχει προηγηθεί, έχει πάει μόνος του να πάρει πίτσα και ως άλλο ιδιοκτήτης του λέει κλείσει το boombox γιατί δεν σ' ακούω. Και αυτό για τον Radio Rahim ήταν ήδη ένα πλήγμα, να το πούμε έτσι, γιατί εκεί που τελείωσε να παίζει και πήγε και πήρε μπαταρίες, έχουμε άλλο συμβάν μεταξύ Κορεάτη και Radio Rahim. Και ναι, έχει ήδη δηλαδή έχει αυξηθεί η θερμοκρασία με αυτό το σκηνικό και πάνε και οι δύο μαζί. Και πάνε και οι δύο μαζί μέσα στην πιτσάρια, οπότε γίνεται ουσιαστικά μια λεκτική επίθεση του Esposito. Στο background παίζει ήδη δυνατά η μουσική, όπου κάποια στιγμή τρελαίνεται ο ιδιοκτήτης, ο Σαλ της πιτσαρίας, βγάζει ένα ρόπαλο και τους πάει το boombox. Ακριβώς. Και εκεί είναι που ξεφεύγει εντελώς η κατάσταση. Δεν είναι τρομερό που γίνεται αυτό και έχει για λίγα δευτερόλεπτα κενό από όλους και είναι αυτό που λες ότι θα γίνει πιπ και έχει αυτό το κενό λίγα δευτερόλεπτα μέχρι να τον πιάσει ο Radio Rahim τον Σαλ, να τον βγάλει έξω από το πάγκο του, ας πούμε, εκεί, από την κουζίνα του και να πλακωθούν όλα για να του βάρει. Το μεγάλο μπάχαλο. Να πούμε με ένα μικρό fact εδώ πέρα ότι ο Radio Rahim φοράει δύο σαν σιδερογροθιές στα χέρια του. Λοιπόν, δεν είναι ακριβώς σιδερογροθιές. Ναι, πώς θα το χαρακτήριζες? Ναι, θα το έλεγα blink blink. Ναι, οκ. Τέλος πάντων, στο ένα χέρι φοράει το love και στο άλλο το hate, έτσι. Οπότε έχουμε πάλι ένα δίπολο love versus hate, όπου εδώ παραπέμπει λιγάκι, κάνει ένα μονόλογο κάποια στιγμή και παραπέμπει στην τρομερή ταινία «Η νύχτα του κυνηγού». Σωστά, σωστά, όπου ο ηθοποιός το έχει τατουάζ στα χέρια του. 1957. Ναι, ασπρόμαυρη παλιά, δεν ξέρω αν την έχεις δει. Όχι, αλλά φαίνεται τρομερή. Είναι τουμπάνη ταινία. Τρομερή. Έτσι λοιπόν στο σημείο του μονολόγου του Radio Rahim, εκτός από την αναφορά, ας πούμε, που γίνεται στην νύχτα του κυνηγού, ταυτόχρονα ο Spike Lee πάει
και τον τέταρτο τοίχο, δηλαδή σκηνοθετικά ο Radio Rahim είναι σαν να μιλάει απευθείας στον θεατή, οπότε υπάρχει και αυτό το στοιχείο. Όπως επίσης ο Spike Lee με την χρήση της κάμερας από διάφορες γωνίες, άλλοτε λίγο πιο ψηλά, διαγώνια, αλλά παίζοντας και με το κυρίως ύψος, δίνει ένα έξτρα στοιχείο στην ένταση που δομείται σε όλη την ταινία. Οπότε φτάνουμε έτσι σε αυτό το σημείο που πιάνει ουσιαστικά ο Radio Rahim τον Σαλ. Γίνονται ένα κουβάρι, πλακώνονται τον όλοι. βγάζει έξω. Βγαίνουν λοιπόν έξω, γίνονται κουβάρι και έρχεται η αστυνομία. Και πιάνει τον Radio Rahim. Ουσιαστικά εκεί τι θέλει να δείξει ο Spike Lee, ότι πάντα στους καυγάδες θα πιάσουν τους μαύρους και θα χωρίσουν τους μαύρους, και όντως βλέπουμε ότι συλλαμβάνουν τον Esposito, τον Giancarlo, τον bugging out τέλος πάντων χαρακτήρα, του βάζουν χειροπέδες, ο οποίος θυμίζει σε όλη την ταινία ένα κανείς, που όλη την ώρα, ξέρεις, ένα σκυλάκι που γαυγίζει, κάνει φασαρία και... Ναι, ένα μικρό σκυλάκι, ας πούμε, που έχει έτσι σύνδρομο Ναπολέον. Όλη την ώρα γαυγίζει, κάνει ράνι, αλλά ποτέ δεν κάνει κάτι, ας πούμε, ουσιαστικά κακό. Και ο Radio Rahim, που εξού και ο ρόλος του ήταν πιο επιβλητικός λόγω της σωματότυπου του, ο οποίος δεν προκαλούσε ποτέ, απλά είχε επιβλητική παρουσία. Κάνει μια λαβή ο ένας αστυνόμος, που τον έχουμε δει πιο πριν πάλι να κλείνει ένα πυροσβεστικό κρούν, ναι, ο οποίος είναι γιος του Σαλ, έτσι, στην πραγματικότητα. Τρομερό, δηλαδή αυτό δεν το ήξερα εγώ. Είναι ο γιος του Σαλ, είναι τρομερό fact αυτό, και του κάνει μια λαβή με το γκλόπ και το χέρι και δεν αναισθητοποιεί τον Radio Rahim, αλλά τον αφήνει στον τόπο. Ναι. Χάνει την ανάσα του και το δείχνει μετά. Το πνίγει ουσιαστικά με το γκλόπ. Και είναι τρομερό, γιατί ακόμα και η σκηνή είναι λίγο σοκαριστική και ουσιαστικά ξέρεις, όταν βλέπεις αυτή την ταινία, όταν την έχεις δει, δεν θα πάει καλά στο τέλος. Και παρότι ξέρεις, δηλαδή, και τώρα την ξαναείδα λόγω του επεισοδίου, σφιγγόμουν λίγο, λέω πότε θα είναι αυτό το σημείο, και είναι πολύ καλογυρισμένο. Και τότε γίνεται. Μπράβο, γίνεται το, για μένα επίσης κομβικό σημείο, να πετάξει ένα κάδο σκουπιδιών ο Μούκης στην τζαμαρία της πιτσαρίας και ουσιαστικά να την σπάσει. Να μπουν μετά μέσα και να γίνει ένας βανδαλισμός, φωτιές και ουσιαστικά να καταστραφεί η περιουσία το μαγαζί και η περιουσία του Σαλ. Το οποίο είναι τρομερό κινηματογραφικά, να πούμε. Έγινε one take, γιατί προφανώς δεν είχαν ούτε το budget, ούτε σπάνε ένα μαγαζί το καίνε, οπότε δεν μπορούσαν να το ξανακάνουν αυτό. Παρ' όλα αυτά είναι καλογυρισμένο. Και ξεσπάει, ας πούμε, ένας πανικός στη γειτονιά. Αυτό που βλέπεις όλη την ώρα, που βράζει, και μετά πάνε απέναντι στο Κορεάτη. Εκεί δεν είναι σοκαριστικό? Είναι πολύ σοκαριστικό. Γιατί πάνε οι μαύροι, και όχι μόνο οι μαύροι, αλλά γενικότερα έχει μαζευτεί όλη η γειτονιά και πάνε στο Κορεάτη να σπάσουν και αυτού το μαγαζί, και ο Κορεάτης έχει βγάλει μια σκούπα και είναι σε αμόκ και τους αποθεί και τους λέει τα λέει έτσι και σπαστά αγγλικά, same as you, και είναι τρομερό, γιατί πόσο γίνεται μια αντιστροφή αυτού που δέχεται το ρατσισμό να γίνεται ο ίδιος, ναι, αντίστοιχα ρατσιστής, απέναντι σε μια άλλη. Ακριβώς, είναι στα καπάκια, έτσι. Δηλαδή... Ναι. Που δεν έχει κάνει και ο Κορεάτης κάτι. Όχι ότι ο Σαλ έκανε, αλλά κατάλαβες. Άντε πιάσω τώρα αυτό. Είναι το κλασικό, ρε παιδί μου, που υπάρχει, υποβόσκει μια ζήλια, έτσι, ότι αυτός πως πέτυχε στη χώρα μου είναι ένας ξένος. Και είναι πάλι ένα fact το οποίο κανένας από τη μαύρη κοινότητα δεν έχει δικό του μαγαζί. Μπράβο, και έχει υποθεί νωρίτερα από την τριάδα που λέγαμε τους μπαρμπάδες, ότι λέει, κοίτα να δεις, οι Κορεάτες που το πήραν αυτό το crack house, το καθαρίσανε και μέσα σε ένα χρόνο έχουν κάνει τρομερή επιχείρηση. Αλλά το λένε αυτό με ζήλια, με ηρωνία. Με φθόνο και τα λοιπά. Ναι, δηλαδή είναι πραγματικά τρομερό. Θα μπορούσαμε να πούμε είναι κάτι αντίστοιχο, να το φέρουμε στη δική μας κοινωνία που βιώσε η ελληνική κοινωνία, τους Αλβανούς που ήρθαν... Το κύμα των Αλβανών, σωστά. Ναι, έτσι, πώς ήρθαν και πέτυχαν οι άνθρωποι και πώς έβγαινε αυτός ο θυμός και η χολή
από τους Ελληναράδες ότι ήρθαν και μας πήραν, ξέρω εγώ, τις δουλειές κτλ. Κλασικά. Πλέον ζούμε σε εποχές που έχουμε αυξήσει τη ρατσιστική βεντάλια μας, να πούμε. Ναι, καλά. Έχουμε πολλές φυλές που μας φταίνε, σε εισαγωγικά, και κουνάμε δάχτυλα, αλλά τέλος πάντων. Να πω λίγο σε αυτό το σημείο και σου κάνω και μια ερώτηση. Βρήκα στο ίντερνετ κυκλοφορεί ένα τύπο debate για την κίνηση αυτή του Μούκη να σπάσει την. Τη βρήκες κι εσύ? Όχι, δεν ξέρω πού θα το πας. Ωραία. Λοιπόν, η μία πλευρά λέει ότι όντως είναι μια κίνηση θυμού, μια πράξη θυμού και οργής, γιατί έχει προηγηθεί αυτό που είπες, ουσιαστικά η δολοφονία του Ρέντιο Ραχίμ, έτσι, οπότε θολώνει και ο Μούκη και ουσιαστικά σπάει το μαγαζί, θεωρώντας ότι από αυτό ξεκίνησαν όλα. Το ένα είναι αυτό, η μία άποψη λέει αυτό, η άλλη λέει ότι κάπως σκόπιμα κατευθύνει το οργισμένο πλήθος προς το μαγαζί ώστε να προστατέψει εντός εισαγωγικών τον Σαλ και τα παιδιά του. Ναι, σωστό. Σωστό, ότι το ακούω και αυτό σαν επιχείρημα. Δεν το είχα σκεφτεί μέχρι που το διάβασα. Κοίταξε, επειδή έχουν περάσει πολλά χρόνια και προφανώς υπάρχει χρόνος να σκεφτείς, να κάνεις τα δικά σου σενάρια ο καθένας κτλ. Εγώ θα απαντήσω όπως νομίζω έχει απαντήσει ο Spike Lee πολύ σωστά, ότι τόσα χρόνια όλοι ρωτάνε, λέει, γιατί το έκανε αυτό ο Μούκη, αλλά όσοι με ρωτάνε, λέει, είναι λευκοί. Και το βρίσκω, ρε φίλε, εξαιρετική απάντηση. Γιατί ξέρεις τι, κολλάμε σε κάτι συγκεκριμένο, το οποίο ναι, θα μπορούσα να το πετάξει στον πατσικό, σου λέω εγώ τώρα. Θα μπορούσαν να γίνουν 1002. Εγώ το βρίσκω τρομερό, την κορύφωση του έργου ήθελε αυτό, γιατί για μένα και η κλιμάκωση του χαρακτήρα του Σαλ που λέει το χτίσα το μέρος με τα χέρια. Εγώ εκεί συγκινήθηκα, ρε φίλε, που λέει ο άνθρωπος ότι το χτίσα με τα χέρια μου, ξέρεις τι σημαίνει αυτό, τούβλο, ξέρεις. Και όλο αυτό είναι τρομερός ο πόνος ενός ανθρώπου που έχει χτίσει κάτι τόσα χρόνια και βλέπει να καταστρέφει από κάποιον που του λέει λίγα λεπτά πριν μες στην ταινία ότι θα έχεις πάντα χώρο εδώ και θα είσαι οικογένεια, χωρίς όμως να κρίνω τώρα τη θέση του Μούκη. Γιατί και ο Μούκης τον δείχνει επίτηδες ότι είναι άνευρος όλη την ταινία και δεν παίρνει θέση, και εμένα μ' άρεσε που έκανε αυτό, το ότι ξέρεις, εκεί που δουλεύω τόσα χρόνια θα κάνω αυτό. Δεν θα σου απαντήσω κάτι, γιατί σίγουρα κανείς δεν είναι τέλειος και όπως είπαμε και νωρίτερα, βλέπουμε στα καπάκια να στρέφονται, ας πούμε, οι μαύροι εναντίον του Κορεάτη και να γίνονται και οι ίδιοι και ουσιαστικά ακριβώς και πάει λέγοντας. Μου δίνεις μια ωραία πάσα, γιατί νομίζω ότι εν τέλει το νόημα της ταινίας, γιατί ουσιαστικά θέτει ένα statement, κάνει το σωστό και καταλήγουμε και λέμε ωραία, άρα ποιο είναι το σωστό? Ακριβώς, ποιο είναι το σωστό? Κάνουν οι χαρακτήρες το σωστό? Και εν τέλει μήπως καταλήγοντας διαπιστώνουμε και υπάρχει και μια αποκαθήλωση όλων εν τέλει ότι μήπως κανείς δεν κάνει το σωστό? Ναι. Ή είναι αντίστοιχα, ακολουθεί ο καθένας το δικό του εντός εισαγωγικών σωστό? Δηλαδή εδώ είναι που φτάνοντας στο φινάλε της ταινίας έρχεται λιγάκι και μπαίνουν κάποια ερωτήματα, κάποιοι προβληματισμοί. Παίρνει θέση, πιστεύεις, η ταινία? Νομίζω όχι και σκόπιμα δεν παίρνει θέση. Ακριβώς, αυτό είναι το νόημα. Καταλάβες ότι μιλάμε για μια ταινία η οποία μιλάει από όλες τις πλευρές για το ρατσισμό, από όλες τις πλευρές που ξαναλέμε, έτσι, και από ίδιες τις φυλές μεταξύ τους, γιατί βλέπουμε, αν θυμάσαι, και τους πιτσιρικάδες που κράζουν τον Μέγερ που είναι μεγάλος και του λένε τι ξέρεις εσύ που είσαι μεθυσμένος όλη μέρα και αυτά, και τον κοιτάει και του λέει εσύ τι ξέρεις που έχεις 5 παιδιά να μεγαλώσεις και δεν ξέρεις τι σημαίνει αυτό, να κλαίνε από την πείνα και τέτοια. Ξέρεις, έχει κάτι τέτοια σημεία που λες όπα, δηλαδή. Οπότε έχει δηλαδή και μεταξύ των ίδιων των φυλών, ας πούμε, ρατσισμό και ηλικιών και όλα αυτά. Και θεωρώ ότι είναι ακριβώς αυτό που θα έπρεπε να είναι. Μια ταινία που δεν παίρνει θέση, στο αφήνει ανοιχτό για σένα, για να συζητάμε 100 χρόνια μετά τα ίδια και τα ίδια, δυστυχώς. Και γιατί τίποτα δεν έχει αλλάξει και... Εδώ να πάρω λίγο πάτημα. 18 Ιουλίου ξεκίνησαν τα γυρίσματα το 88. 17 Ιουλίου το 2014 έγινε η δολοφονία του Έρικ Γκάρνερ από αστυνομικό με ίδια λαβή, με γκλόπ και χέρι. Υπάρχει δυστυχώς το ντοκουμέντο
εκεί έξω και είχε αναφέρει και ο ίδιος ο Spike Lee πόσο σοκαρισμένος ήταν όταν έγινε αυτό, που μίλησε με το μοντέρ του και είχαν βάλει τις σκηνές δίπλα-δίπλα της ταινίας και του πραγματικού γεγονότος, που είχε πει ο άνθρωπος I can't breathe και τον έχουν πιάσει κάτω, δηλαδή είναι πραγματικά, εντάξει, σοκαριστικό πόσα χρόνια μετά και βλέπεις ακόμα και η ίδια λαβίνα επαναλαμβάνεται, δηλαδή τι να λέμε. Πιστεύεις δεν μπορούμε να το δούμε και στο κοντινό μέλλον? Φυσικά. Και είναι τρομερό. Δυστυχώς είναι τρομερό. Αλλάξω λίγο το κλίμα, να πω ότι προφανώς αυτά δεν ξεχνιούνται και είναι και ένας από τους λόγους που κάνουμε και εμείς αυτό το podcast, που έχει πάρα πολλές πτυχές και η ταινία και όλα τα κοινωνικά μηνύματα που την περιβάλλουν. Heatwave ήταν ο εναλλακτικός τίτλος που ήθελε να το ονομάσει ο Spike Lee. Ευτυχώς δεν το ονομάσαν έτσι. Θα είχανε. Ναι, προφανώς. Θα είχανε και κάπως... Για πες ελληνικό τίτλο, πώς θα καυτό κύμα, πώς θα το έλεγες έτσι... Μια μέρα κάψας, όπου εμπνεύστηκε, να πούμε ότι εμπνεύστηκε το σενάριό του από ένα επίσης πραγματικό συμβάν που έγινε στο Howard Beach και έχασε τη ζωή του ένας μαύρος από μια συμμορία, και από ένα επεισόδιο Twilight Zone, νομίζω, γυρισμένο από τον Alfred Hitchcock, ο οποίος έλεγε, στο επεισόδιο έλεγε τέλος πάντων, ότι όταν ανεβαίνει, λέει, η θερμοκρασία, ανεβαίνουν, λέει, και τα συμβάντα με εγκλήματα. Φίλε, να σου πω κάτι το οποίο, καλά και μου το θύμισες, είναι κάτι το οποίο το διαπιστώνω κάθε καλοκαίρι, κινούμενος στους δρόμους, με τη μηχανή, το αυτοκίνητο κτλ. Ότι η ζέστη τρελαίνει τον κόσμο. Είναι μια ατάκα που την έχω δει και μου επιβεβαιώνεται, και όσο φτάνουμε στα βάθη του καλοκαιριού, το βαθύ καλοκαίρι, το μέσα Ιουλίου, φίλε, γίνεται όλο και πιο έντονα. Βλέπεις, δηλαδή, και ακόμα και μέσα στην Αθήνα, έτσι, ο κόσμος ξεφεύγει με το παραμικρό. Δηλαδή, κάπως, όντως, η ζέστη σε οθεί στα άκρα. Γι' αυτό ενυδατωθείτε, βραχείτε και χαλαρώστε, γιατί πραγματικά... Και κυρίως, κάντε το σωστό. Κάντε το σωστό. Και για κλείσιμο, hey Mook, stay black. Hey, no, stay black. Τέλειο.